Πιστεύω ότι δεν θα μπορούσαν να περάσουν το μνημόνιο, να περάσουν αυτά τα μέτρα τα οποία καταστρέφουν όχι μόνο τα δικαιώματα και τις αμοιβές, καταστρέφουν τον τόπο, καταστρέφουν την ταυτότητά μας, καταστρέφουν την εθνική μας ανεξαρτησία. Δεν θα μπορούσαν όλα αυτά να τα επιβάλλουν και να τα περάσουν αν δεν είχαν φροντίσει πολύ συστηματικά επί δεκαετίες να αποσαθρώσουν την κοινωνία, να την αποδυναμώσουν, να αφαιρέσουν ζωτικά στοιχεία από τον πολιτισμό των ανθρώπων και να τους κάνουν τους ανθρώπους διαμπερείς, να μπορούν να περνάνε πάρα πολύ εύκολα δηλαδή αυτές τις πολιτικές μέσα από τις ανθρώπινες συνειδήσεις. Αυτό δεν το πέτυχαν μόνο μέσα από τα ρουσφέτια και τις εξαγορές, ούτε μόνο μέσα από μία ευημερία που θα μπορούσαμε να πούμε ότι βιώσαμε για κάποια χρόνια εν μέρει αληθινή και εν μέρει εικονική. Αυτό το κατάφεραν αλλοιώνοντας ουσιαστικά την κουλτούρα, αλλοιώνοντας τον τρόπο με τον οποίο κανείς βλέπει, σκέφτεται και αντιλαμβάνεται τη ζωή του.